Φας μια κονσερβούλα, θέλεις? Κοίτα με λίγο εμένα. Μια κονσερβούλα. Κονσερβούλα. Θα φάμε? Καλή δεν είναι? Πείνασες? Πείνασες? Α, καλό κορίτσι. Αχ, καλό κορίτσι. Μια κονσερβούλα. Θέλεις? Θα φάμε? Θα φάμε? Τι κονσέρβα θες, κοτόπουλο? Τι ωραίο που είναι το κοτόπουλο. Κονσερβούλα? Ναι, θα φάει ρε, είναι καλό κορίτσι. Δεν έφαγε σήμερα τίποτα? Πείνασες? Ναι. Τι ακούς εσύ έξω, τα σκυλάκια? Πού είναι τα σκυλάκια? Βγίζουν έξω? Α, είναι κακά αυτά τα σκυλάκια. Θα τα κυνηγήσεις? Θα τα κυνηγήσεις να μην έρθουν στο σπίτι μας? Ναι. Αυτά τι είναι, τα πουλάκια μας είναι εκεί? Εδώ κοίτα μένα. Έξω έχει σκυλιά. Στην αυλή ήταν σκυλιά. Ακούς, γαυγίζουν. Θα πάμε έξω να φας? Να πάω να σε βάλω να φάμε έξω? Θα φας έξω? Κονσερβούλα. Κονσέρβα κοτόπουλο. Άντε, θα πάμε. Άντε, πάμε. Πάμε.